Λοιπόν, καλησπέρα παιδιά. Αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στο αρχαίο και μαγευτικό Κούνουν Πατάνγκ. Στο λεπτάκι να δω που πηγαίνω, από εδώ νομίζω ανεβαίνουμε. Πάμε να κάνουμε μαζί τη διαδρομή. Κάποιοι από εσάς, οι λίγοι από τους followers μου, ίσως με γνωρίσατε από ένα βιντεάκι πέρσι που είχα γυρίσει στην Καμπότζη όταν μου κλέψαν το ποδήλατο. Ήταν έτσι ένα αρνητικό γεγονός. Φέτος λοιπόν είπα να ταξιδέψω, να περάσω μια βόλτα επειδή κάποιοι φίλοι μου πήγαν Μπαλί και πάω να τους βρω τώρα σε 2 μέρες, αλλά λέω αφού θα πάω Μπαλί, έκανα μια στάση. Πήγα Τζακάρτα και ύστερα είπα να επισκεφθώ αυτό το φανταστικό μέρος, αυτό το μυστηριακό μέρος που το γνώρισα πριν μερικά χρόνια από το ντοκιμαντέρ, το διάσημο ντοκιμαντέρ, το Ancient Apocalypse με τον αρχαιολόγο τον Hancock, κάπως τους λέγεται, ναι. Ένας φανταστικός αρχαιολόγος για μένα. Από τι μέρος είναι αυτό ρε φίλε? Κοιτάξτε λίγο. Ζούγκλα. Ένας φοβερός αρχαιολόγος, ο Hancock. Γυρίσει αυτή η σειρά στο Netflix. Τον πολεμάνε πάρα πολύ, ειδικά το κατεστημένο των αρχαιολόγων, η εξουσία τους, το κέντρο εξουσία τους, γιατί μιλάει για πράγματα και τα αποδεικνύει. Μάλιστα μιλάει και αποδεικνύει πράγματα που αφορούν αρχαιούς πολιτισμούς, ίσως έναν αρχαίο πολιτισμό που υπήρξε χιλιάδες χρόνια πριν, έναν όχι απλό πολιτισμό, έναν πάρα πολύ εξελιγμένο πολιτισμό, τόσο τεχνολογικά, πνευματικά, με όλες τις έννοιες. Και ουσιαστικά αυτό το μέρος, θα μιλήσω της οδηγίας, ουσιαστικά αυτό το μέρος, το Κούνουν Πατάνγκ, είναι η απόδειξη αυτού. Τι λέει εδώ πέρα? Λέει εντάξει, ακολουθήσουμε το μονοπάτι έτσι αλλιώς. Ουσιαστικά αυτό το μέρος, το Κούνουν Πατάνγκ, είναι η ζωντανή απόδειξη όλου αυτού, ότι πραγματικά πρέπει σιγά σιγά λίγο να ανοίξουμε τα μάτια μας, ειδικά όσοι εθελοτυφλούν, και να Hello. Yeah, hi guys. Yeah. Is it far? Far? It's okay, yeah? It's close. Why here? Φίλε, έχει ακόμα. Hello boy. Έχει ακόμα δρόμο. Hello. Hi guys. Hi, YouTube guys. Πού να έξω να δεν με ξέρει τη μάνα μου. Τι λέγαμε? By the way, φανταστικοί άνθρωποι Ινδονήσοι. Δεν τους έχω γνωρίσει πολύ ακόμα, 2 μέρες είμαι τώρα. Ήμουν Ταϊλάνδη το περασμένο χρόνο. Εντάξει, Ταϊλάνδη άλλη φάση. Αλλά εδώ η Ινδονησία είναι επίσης άλλη φάση. Οι άνθρωποι είναι φανταστικά καλοί. Είναι πάρα πολύ. Ξεκινάει να βρέχει. Ευτυχώς έχω φέρει αντιβροχικό μαζί μου. Οι άνθρωποι είναι φανταστικοί, απίστευτα φιλικοί. Ως επιτοπλίστων η Ινδονησία είναι μουσουλμανική, ειδικά στην Τζακάρτα. Πάνω από το 90% νομίζω. Έχουν και χριστιανούς, έχουν βουδιστές. Αλλά είναι τελείως άλλο είδος μουσουλμάνους. Δεν είναι μουσουλμάνοι σαν τους Άραβες. Δεν είναι έτσι με παροπίδες strict δηλαδή. Όλα. Είναι πολύ πιο free spirits μουσουλμάνοι. Μάλλον λόγω της μίξης τους, του ανακατέματος με τους βουδιστές. Τους έχει κάνει ένα πολύ όμορφο, ας πούμε, είδος μουσουλμάνων, οι οποίοι είναι ανοιχτόμυαλοι, πάρα πολύ φιλικοί. Άμα είσαι κομπλέ μαζί τους και δεν σαν το μου προκαλεί προβλήματα,
Είναι πολύ. Δηλαδή, χθες, ας πούμε, πήγαμε σε ένα κλαμπ. Μια φίλη μου που γνώρισε εδώ, μια Γερμανίδα, και ήταν ντυμένη ό,τι να είναι. Και το κλαμπ είχε έτσι κανόνα. Δηλαδή, αν φοράς αυτό και αυτό. Αλλά επειδή. Πώς φαίνεται ότι έκοψα το κάπνισμα πρόσφατα, φίλε. Τέρμα το κολλό κάπνισμα. Αλλά επειδή ήταν ξένοι και ήταν Γερμανίδα, ήμασταν ξένοι γενικώς, μας είδανε, τσίπαν όλα εντάξει, παρόλο που φορέσει έτσι ένα τυραντάκι, τσίπαν είσαι κομπλέ, παίρνει, δεν. Και τους κάνει φοβερή εντύπωση να βλέπουν ξένους, αλλά το κάνουν διακριτικά όμως, δηλαδή δεν θέλουν να σε κάνουν να φανείς, να σε κάνουν νιώσεις άβολα μαζί τους, προσπαθούν, δεν τους καταλαβαίνεις πολλές φορές, αράζεις ξέρω εγώ και σε κοιτάνε. Να δουν τις κινήσεις σου, τι κάνεις, εσύ μόλις γυρίσεις το βλέμμα. Να τους κοιτάξεις, το αποπέρνουν. Για να μην σε κάνουν νιώσεις άβολα. Είναι ωραίοι άνθρωποι. Ούτε καμία σχέση με τους βρώμους. Sorry για την έκφραση. Τους Αιγύπτιους, τους Καμποτζιανούς, τους Ινδούς, λίγο εντάξει βρώμους. Κακή έκφραση χρησιμοποίησα. Θα καταλαβαίνω ότι έχουν. Εντάξει, το χίμπρος θα τους πεις, το χ είναι και Ινδονίζοι, δεν είναι πλούσια, αλλά είναι άλλη κουλτούρα. Δηλαδή, μπορώ να τους εκφράσω αλλιώς. Όταν ήμουν Αίγυπτο, Ινδία και Καμπότζη, κοιτάγαν πώς να με φάνε. Εδώ πέρα δεν είναι έτσι άνθρωποι. Έχουν τιμή, έχουν λόγο. Και αυτά δεν είναι πάνω από τα λεφτά για αυτούς. Μπορεί να μην έχουν να φάνε σήμερα, αλλά δεν θα μπουν σε αυτό το κλιπάκι να σε κλέψουν ή να τα αποκτήσουν. Αν τους τα δώσεις, που να τους τα δίνετε για μένα, εγώ έτσι κάνω. Πάντα φέρω. Ωρε φίλε, κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ. Ξεκινάει η ανάβαση, νομίζω. Κοντεύουμε τώρα. Είτε αρχίζει να βλέπετε τους λίθους αυτούς. Ουσιαστικά αυτό το μέρος, δώστε μου λίγα λεπτάκια να πάρουμε εκεί να σας εξηγήσω μόλις φτάσω στην κορυφή. Τι σας έλεγα για το διακριτικό βλέμμα. Hello. Hey. Wow. We are here. Φτάσαμε. YouTube guys. Wow. Τέλειο. Φίλε, απίστευτο. Μισό γιατί είμαι στη φάση, αρχίζω να περνάω πολιτιστικό σοκ τώρα. Δεν το πιστεύω, ήταν όνειρό μου να έρθω εδώ πάνω. Μάγκες, δείτε. Εντάξει, να μου πεις δεν έχει τίποτα άλλο εκτός από λίθους, ξέρω εγώ, διάσπαρτους. Δεν είναι μόνο αυτό, είναι ότι όλη η ενέργεια του μέρους καταρχάς είναι πανέμορφο. Καταρχάς είναι μαγευτικό. Η ηρεμία, η ησυχία. Τα ακούτε. Τέλειο. Πάμε λίγο, το εξερευνήσουμε μαζί. Θα σας πω 2-3 λόγια ως προχωράμε, γιατί και εγώ δεν είμαι κανένας επιστήμονας, ούτε αρχαιολόγος, ούτε τίποτα. Απλά είμαι μεγάλος φαν των αρχαίων πολιτισμών. Είμαι μεγάλος φαν της παρακαταθήκης που μας άφησαν οι πρόγονοι μας. Και όταν λέω για τους προγονούς μας δεν εννοώ μόνο τους αρχαίους Έλληνες, τους πρόσφατους πρόγονους, εννοώ τους πολύ πριν από αυτούς τους προγόνους. Η ιστορία, παιδιά, έχει καταγράψει μέχρι το 6.000 π.Χ. maximum. Δεν πάει παραπάνω. Ξέρουμε ότι πριν 500.000 χρόνια είχαμε το Μεσαίωνα, η Βυζαντινή Αυτοκρατορία, Οθωμανοί, πιο πριν οι Ρωμαίοι, πιο πριν οι αρχαίοι Έλληνες, οι Αιγύπτιοι, Φοίνικες. Φτάνουμε μέχρι τους Βαβυλωνίους, τους Σουμέριους. Εκεί σταματάει με τη μεγάλη πόλη την Ουρούκ που ανακαλύψανε μια πόλη, φτάνει 6.000 χρόνια. Μέχρι εκεί είναι καταγεγραμμένη η ανθρώπινη ιστορία. Και παρόλα αυτά, μέσα σε αυτή την καταγεγραμμένη ιστορία των 6.000 χρόνων, ανακαλύπτουμε τρελά πράγματα. Ανακαλύπτουμε ιατρικές. Ο τύπος έχει καλώς τώρα μαζί μου. Κοιτάξτε το πίσω. Ανακαλύπτουμε τρελά πράγματα. Μηχανισμοί αντικειθήρων. Πράγματα που λέμε τι φάση ρε φίλε, τι γινόταν εκεί πίσω. Και όλα αυτά γιατί με ένα μαγικό, λανθασμένο τρόπο όμως για μένα μας έχουν πείσει ότι μόνο ο δικός μας πολιτισμός είναι εξελιγμένος.
Για μένα ένα πολύ μεγάλο λάθος, ψέμα, ένα πολύ καλό, ίσως οργανωμένο ψέμα. Δεν θέλω να μου βγάλουν το όνομα, αρχίζουν να με λένε ψεκασμένο. Δεν είμαι τρελαμένος με τις θεωρίες συνωμοσίας, αλλά είμαι παρατηρητικός. Και αρχίζω και κοιτάζω γύρω μου σιγά σιγά, παιδιά. Και βλέπω κάποια μοτίβα. Όπως αυτό εδώ που στέκομαι αυτή τη στιγμή. Αυτό εδώ το μέρος. Πώς το λένε. Το Κουνούγκ. Είναι ένα μέρος, ανακαλύφθηκε αρχικά από τους Ολλανδούς απικιστές πριν 100-150 χρόνια και μετά με τα χρόνια, με τις δεκαετίες όταν ανακαλύφθηκαν και τα τεστ άνθρακα και αυτά και τρέξανε τα τεστ εδώ πέρα πάνω, ανακαλύψαν ότι αυτοί εδώ οι πλήνθοι που βλέπετε χρονολογούνται γύρω στο 20.000 π.Χ. Να μου πεις, πλήνθοι είναι, ναι, εντάξει, απλές πέτρες, κομμένες, ξέρω εγώ, ναι, εντάξει, 20.000. Τότε ρε φίλε, τι συμβαίνει? Θέλω κάποιος να μας εξηγήσει τι συμβαίνει. Υποτίθεται 20.000 χρόνια πριν η ανθρωπότητα ήταν στα σπήλαια, ήμασταν κυνηγοί. Τρώγαμε μέχρι και το κρέας οριακά, το είχαμε μάθει να το ψήνουμε. Πώς γίνεται σε ένα μέρος σαν γι' αυτό, στην άλλη άκρη του κόσμου, να καλύπτεται ξαφνικά ένα πράγμα ουσιαστικά αυτό, σύμφωνα με τους αρχαιολόγους, τον Χάνκοκ συγκεκριμένα, γιατί οι αρχαιολόγοι σας ξαναείπα παιδιά προσπαθούν για κάποιο λόγο, όπως όλα τα πράγματα, όχι μόνο αυτό, μα είδατε και πρόσφατα στις πυραμίδες της Αιγύπτου, μια ομάδα αρχαιολόγων και μάλιστα πιτσιρικάδες έτσι, ξέρεις, με νέες ιδέες, ήρθαν και ανακαλύψανε με ειδικά σόναρ κάτω από τις πυραμίδες ότι υπάρχει μια ολόκληρη υπόγεια πόλη που φτάνει σε βάθος 2.000 μέτρα και μάλιστα κάτω από αυτή την πόλη υπάρχει ένα είδος σαν κολόνες με πόλους, με θετικούς πόλους, θετικούς και αρνητικούς πόλους, δηλαδή ένα πράγμα σαν ουσιαστικά να αποθήκευε ενέργεια από κάτω. Τέλος πάντων, δεν το υπολογίσω, ήδη ακούστηκε ένα μήνα όλο αυτό. Είπαν αυτά παιδιά, κάτι υπάρχει από κάτω, κάτι τέτοιο. Τέρμα, αποσιωπήθηκε. Όπως είχε αποσιωπηθεί αυτό εδώ το μέρος. Που για μένα. Τι μορφιά είναι αυτή, ρε φίλε. Που για μένα είναι έγκλημα αυτό. Δηλαδή αυτό το μέρος. Hello man, this is my driver. Υποτίθεται πρέπει να με περιμένει κάτω, αλλά ήρθε να το δει κι αυτός. Είναι ουσιαστικά ο άνθρωπος είναι ντόπιος. Είναι ντόπιος. Είναι πόσο. It's your first time here? First time? First time? You? Yeah. You, first time? Yeah. Yeah? You never came before? Yeah. Yeah? But you are Indonesian. Indonesian. You are from Indonesia, yes? Yes. You see this place before? No, yeah? Yeah. First time? Yes, yes. You know this place? Yes. Ah, you know, yes? No. You know, okay. What's your name? Iwan Setiawan. Satiawan, okay, Yeah, okay, nice to meet you. Antiochos, by the way. Τώρα μόλις συστηθήκαμε με τον οδηγό μου. Nice place, crazy place. Λοιπόν, με αυτό το μέρος, παιδιά, ουσιαστικά ήτανε, όπως μπορείτε να δείτε εδώ από κοντά, το βλέπετε, κοιτάξτε, πλησιάσου, βλέπετε, η πλήνθη είναι στιβαγμένη. Δώστε μια προσοχή λίγο, το βλέπετε, ήταν πυραμίδα. Αυτό το πράγμα ήταν πυραμίδα, ουσιαστικά. Μια πυραμίδα που με έναν φανταστικό εισαγωγικά τρόπο διαλύθηκε, σαν να τεινάχτηκε και πετάχτηκαν οι πλήνθοι παντού. Το βλέπετε. Όποιος θέλει να δει και περισσότερες λεπτομέρειες, να τρέξετε πίσω στο ντοκιμαντέρ στο Ancient Apocalypse, να το δείτε με την περιγραφή του Χάκοκ. Τώρα εγώ ουσιαστικά δεν είμαι YouTuber κάτι, απλά κάνω αυτό το βίντεο γιατί έχω λίγη ώρα και ξέρω δεν θα ξανάρθω. Αυτό είναι ένα μέρος που επισκέφτεσαι μια φορά στη ζωή σου και θέλω να το αποθηκεύσω στη συλλογή μου, αλλά λέω αυτό το κάνω που το κάνω, λέω ας το μοιραστώ μαζί σας, με όποιους εσάς θα το δείτε. Πιστεύω δεν θα είστε πολλοί, ποιος κάθε ασχολείται με αυτά τα πράγματα, γιατί αυτό ακριβώς θέλουν να επιτύχουν και αυτοί που θέλουν να το επιτύχουν αυτό. Τέλος πάντων, είπαμε, δεν θέλω να γίνομαι συνωμοσιολόγος. Το βλέπετε, αυτό το πράγμα ήταν μια τεράστια πυραμίδα, όπως ήταν της Αιγύπτου, όπως ήταν όλες οι πυραμίδες των Αζτέκων, των Ίνκας, στη Λατινική Αμερική. Είναι ακριβώς ίδιο τύπος κατασκευής. Μόνο που αυτό εδώ το πράγμα, αποδεδειγμένα με τεστ, δεν μπορώ να περάσω μέσα, μπορώ να πάω πάνω. Αποδεδειγμένα με τεστ χρονολογείται άνω των 20.000 χρόνων. Δηλαδή, αποδεδειγμένα πριν 20.000 χρόνια, ένας πολιτισμός, κάποιοι άνθρωποι, κάποιοι τύποι που σκοτήκαν το πρωί με το πω αλλιώς, με ήρθαν και χτίσανε ένα τέτοιο πράγμα. Με πλήθος, μια τεράστια πυραμίδα
από πλίνθους που ουσιαστικά είναι απίστευτα σκαλισμένοι. Κάτσε να το πλησιάσουμε, να το δούμε πιο από κοντά. Το βλέπετε, κοιτάξτε. Δεν ξέρω όσοι από εσάς έχετε παίξει Assassin's Creed. Θυμάστε σε κάποιες πίστες που έμπαινε σε αυτόν τον πρώτο πολιτισμό και ήταν φτιαγμένα όλα από ένα είδος γρανίτη, έτσι μαύρο. Έτσι μου θυμίζει αυτό το πράγμα. Αυτό είναι πέτρα όμως ουσιαστικά. Μαύρη πέτρα, η οποία. Τώρα προσέξτε να δείτε. Το άλλο το τρελό. Τώρα το θυμήθηκα, αυτό νομίζω το είχα δει και στο ντοκιμαντέρ, αλλά τώρα το παρατηρείς. Δεν θέλει να είσαι επιστήμονας για να παρατηρείς μερικά πράγματα. Αυτές οι μαύρες πέτρες τώρα, ρε παιδιά. Ορίστε, κοιτάξτε, θα σηκώσω λίγο την κάμερα να δείτε λίγο γύρω. Δεν υπάρχουν πουθενά εδώ γύρω. Δεν έχει βράχους εδώ γύρω. Δεν έχει αυτό το είδος της πέτρας. Εδώ γύρω είναι μόνο ζούγκλα, ξύλα και δέντρα έχει. Ωραία, άντε και είχαν την τεχνογνωσία να το φτιάξουν αυτό. Πού βρήκαν αυτές τις πέτρες? Πού από εδώ γύρω? Δεν υπάρχουν πουθενά εδώ γύρω. Δεν υπάρχουν βράχοι. Ταξιδεύω. Ναι, ξέχασα να το αναφέρω αυτό. Ταξιδεύω πόσες ώρες για να φτάσω σε αυτό το μέρος, είδα πόσα μέρη. Αλλά βράχους τέτοιους με αυτό το χρώμα μαύρους δεν είδα πουθενά γύρω. Από πού τους μεταφέραν? Νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, αυτό σας λέω να τρέξετε σίγουρα στο ντοκιμαντέρ. Αυτοί οι συγκεκριμένοι μαύροι πλήνθοι υπάρχουν σε ένα μέρος πολλά χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά από εδώ. Οπότε σημαίνει όχι απλά χτίσαν όλο αυτό το μεγαθύριο, αλλά για να το χτίσουν μεταφέρανε όλους αυτούς εδώ τους πλήνθους από τεράστιες αποστάσεις και μάλιστα σε ένα ύψωμα τρελό. Δεν ξέρω, δεν πρόσκειρα το ύψος. Πρέπει να είμαι ήδη στα 800 μέτρα, δεν ξέρω πόσο είναι αυτό. Είναι πάρα πολύ ψηλά, πάμε να το δούμε μαζί. Εδώ. Σαν πειρατές είναι οι κουστίδες, άμα τους δείτε. Τι φοράνε αυτά τα σκουφάκια. Κάτσε να βάλω το νερό από την κολότσεπη, μου πέσει το παντελόνι. Θα το δούμε μαζί. Λοιπόν. Κοιτάξτε εδώ ρε παιδιά, παντού αυτή η πλήτη. Κοιτάξτε σε τι ύψος βρίσκουμε. Το βλέπετε? Είναι ύψωμα και μαλακίες. Και γύρω γύρω είναι μόνο ζούγκλα, ξύλο, μπαμπού, φοινίκιδες, κάτι άλλα δέντρα δικά τους εδώ, έτσι τροπικά. Δεν υπάρχουν αυτοί οι πλήνθοι πουθενά εδώ γύρω. Μεγαλύτερο το φανταζόμουν αυτό το μέρος, αλλά ουσιαστικά από ό,τι βλέπω όλο αυτό το σύμπλεγμα ήταν μια πυραμίδα. Ίσως είχε και μικρότερες, όπως είναι της Αιγύπτου που είναι 3, έτσι ίσως ήταν μια μεγάλη, αυτή η κεντρική που είναι πίσω μου. Τη βλέπετε, ακόμα υπάρχει το σχήμα της. Ακόμα έχει σχήμα, εκεί βλέπετε. Μετά πάει μια δεύτερη εκεί, μια πιο μικρή. Το δεύτερο σύμπλεγμα το μικρό. Εδώ. Η δεύτερη μικρότερη, δεν κάνω λάθος. Και όλο αυτό το πράγμα, δηλαδή φανταστείτε τις πυραμίδες της Αιγύπτου τώρα σαν να φάνε μια ρουκέτα. Μια καλή έτσι ρουκέτα, μια ναπάλ, μια από αυτές με μεγάλη ένταση. Ουσιαστικά τα τεινάξει όλα στον αέρα. Δυνατές, αλλά διαλύονται κι αυτές με τα σύγχρονα όπλα. Με ένα καλό σύγχρονο, με καμιά καλή σύγχρονη ρουκέτα, αυτές τους πυράβλους που τους αποκαλούν. Τελείωσε, την τεινάξει στον αέρα. Η βάση θα μείνει βέβαια, έτσι. Δεν μπορεί όσο και να τη χτυπήσεις. Θα μείνει μια βάση, ρε παιδί μου, θα τιναχτούν τα περισσότερα πετρώματα στον αέρα, αλλά μια κεντρική βάση θα μείνει. Δηλαδή, μετά από πόσες χιλιάδες χρόνια θα μπορούν να καταλάβουν ότι υπάρχει μια βάση που σημαίνει απλά θα βρίσκουν τους πλήνθους, τις πέτρες πεταμένες δεξιά και αριστερά. Αυτό το πράγμα συμβαίνει και με εδώ. Και αυτό είναι ακόμα το πιο παράξενο, ότι πώς ένα τέτοιο μεγαλολιθικό μνημείο διαλύθηκε με τέτοιο τρόπο. Δηλαδή, κάποιοι λένε, ο Χάκοκ, σύμφωνα με τη θεωρία του Χάκοκ, του αρχαιολόγου, λέει ότι ουσιαστικά αυτό το μέρος ανήκε σε αυτόν τον πολιτισμό, όπως πριν στις λεπτομέρειες, που υπήρχε πριν από το μεγάλο κατακλυσμό. Και με το μεγάλο κατακλυσμό αυτά τα μέρη, αυτό και η Ινδονησία, οι Φιλιππίνες, η Ιαπωνία, όλα αυτά, η Ινδοκίνα, είναι έτσι το γεωγραφικό τους πλάτο. Ουσιαστικά έχουν ανέλθει νησάκια, άλλα έχουν βυθιστεί από κάτω. Αυτά σχηματιστήκαν, ουσιαστικά ήταν μια ολόκληρη μια πεδιάδα. Ήταν ένα είδος σαν υπήρου όλο μαζί αυτό, το οποίο μετά από το μεγάλο κατακλυσμό βυθίστηκαν μεγάλα κομμάτια, άλλα εξαφανίστηκαν.
Το συγκεκριμένο χτυπήθηκε προφανώς από αυτό το φλούντ, από αυτή την... χτυπήθηκε από αυτή τη μεγάλη καταστροφή και έτσι κατέληξε με αυτόν τον τρόπο. Εδώ βέβαια υπάρχουν πολλά κενά τώρα, είπαμε δεν είμαι επιστήμονας, δεν θα πω σε τις λεπτομέρειες, αλλά να, μια γρήγορη ας πούμε υπόθεση θα μπορούσα να κάνω είναι ότι αν υπήρχε ένας πραγματικά αυτός ο αρχαίος πολιτισμός, η τεχνολογική, με η τεχνογνωσία, με η τεχνολογία, όλο αυτό, όπως λένε πολλοί αρχαίοι ιστορικοί, όπως περιγράφουν, ο λεγόμενος η μεγάλη αρχαίοι πολέμοι, η Ατλαντίδα, η Αθήνα, που όχι μόνο εκεί, σε όλο τον κόσμο συμβαίνουν τέτοιοι, στη Μαχαμπαράτα, όλοι οι πολιτισμοί περιγράφουν αυτό το μεγάλο πόλεμο που όλοι συγκρούστηκαν με τα μεγάλα αυτά όπλα, ο πόλεμος των Τιτάνων, όλα αυτά. Ποιος δεν μου λέει ότι αυτό εδώ το μέρος δεν χτυπήθηκε από ένα είδος υπερόπλου εκείνης εποχής και κατέληξε σε αυτό το αποτέλεσμα. Αυτά λίγα. Αν το δούμε ακόμα, δεν έχει πολλά πράγματα να δεις. Όσοι ενδιαφέρεστε να έρθετε, ουσιαστικά είναι λίγο περίεργος. Για μένα αυτό είναι το κρίμα, δηλαδή είναι απίστευτο ότι αυτοί οι άνθρωποι, για μένα δηλαδή πραγματικά πιστεύω ότι σε 100 χρόνια από τώρα αυτό εδώ το μέρος θα είναι Hey, you found a way from to there, I'm coming. Να το τρελός. Ανέβηκε εκεί πάνω, βρήκε τρόπο. Πάμε να τον ακολουθήσουμε. Πάμε να βγάλουμε ωραίες φωτογραφίες από εκεί πάνω. Τι έλεγα. Σε 100 χρόνια ναι, από τώρα πιστεύω ότι αυτό το μέρος θα είναι ίσως από τις μεγαλύτερες παρακαταθήκες του κόσμου. Ίσως μια ζωντανή απόδειξη ότι δεν είμαστε ο πρώτος πολιτισμός. Ήδη βρίσκονται παντού τέτοια ολοκληρωτικά μνημεία. Παντού υπάρχουν ζωντανές αποδείξεις. Απλά αυτό το μέρος για κάποιο λόγο, προφανώς επειδή είναι έτσι διαλυμένο, επειδή φαίνεται φτωχό, δεν του έχουν δώσει την προσοχή που αξίζει. Ούτε καν εδώ η Ινδονησία δεν έχει καν δρόμο. Δηλαδή ουσιαστικά για να έρθεις εδώ πρέπει να πας Τζακάρτα πρώτα. Από Τζακάρτα ουσιαστικά παίρνεις το τρένο, πας στη Χαλίμ, τη στάση, έτσι λέγεται. Εντάξει, μπορείτε να ρωτήσετε και το ChatGPT, εγώ έτσι το βρήκα. Από το θυμάμαι, πας στο Χαλίμ, στη στάση, παίρνεις αυτό το γρήγορο το τρένο, σε πάει στη Μπαντούγκ, μια πόλη που λέγεται Μπαντούγκ, σε λιγότερο από μία ώρα θα είστε εκεί. Από την Μπαντούγκ πας στην Σιάνγκτζου, μια άλλη μικρή πόλη. Με τρένο πας μέχρι από τη Τζακάρτα στη Μπαντούγκ, έτσι. Μετά πρέπει να πάρεις ταξί, δεν έχει άλλο τρένο, δεν έχει άλλο μεταφορικά μέσα. Τώρα σας λέω τον ένα γρήγορο δρόμο και σχετικά οικονομικό, έτσι. Αν θέλετε μπορείτε να πάτε και με ιδιωτικό έτσι, οδηγό και όλα από Τζακάρτα, αλλά θα σας βγει πάρα πολύ ακριβά. Ίσως και κάνα 200, κάνα 300. Εμένα ουσιαστικά όλο αυτό το ταξίδι, όπως σας λέω, που το κάνω, έτσι που σας λέω, πήρα τρένο από την Τζακάρτα στη Μπαντούγκ, μετά ταξί από την εφαρμογή, το Grab, έτσι, δεν εννοώ ταξί, τώρα απλά να το σταματήσει να το πάρει, οπωσδήποτε θα σας φάνε. Από την εφαρμογή το Grab βρίσκεται πάρα πολύ φθηνά ταξί. Δηλαδή, πώς μου πήρε ουσιαστικά, ναι, όπως είπα από την Bandung, πήρα ταξί για τη Σιούντζου, που είναι μπόλικα χιλιόμετρα, είναι 30-40 χιλιόμετρα και μου πήρε ο οδηγός ένα 7 ευρώ μαζί με τα tips που το άφησε στην εφαρμογή, 10 ευρώ μου βγήκε. Και μετά Σιούντζου από τη Σιάντζου, κάπως έτσι. Εντάξει, ό,τι λεπτομέρειες θέλετε μου τα γράφετε και στα σχόλια. Πήρα άλλο ταξί και για το Παντανκουντούγκ. Ξέχασα το όνομα, ναι. Κάνω Σαρδάμ. Παίρνετε άλλο ταξί και σας φέρνει εδώ πέρα άλλα 40 χιλιόμετρα. Είναι πολλές οι ώρες. Είναι δύσκολο, είναι έτσι κουραστικό ταξίδι και όχι και ξενυχτισμένος γι' αυτό τώρα. Με βλέπετε ούτε να εστιάσω δεν μπορώ. Ήρθα ξενυχτισμένος κατευθείαν από Τζακάρτα. Γνώρισα έτσι μια Γερμανίδα. Είπα να κοιμηθώ νωρίς και τύψα μέσα σε κάτι κλαμπ και με τέκνο μουσικές και έτσι και τέτοια φάση και δεν κρατήθηκα κι εγώ. Οπότε ήρθα ξενυχτισμένος, σε ερή το πήρα. Ξεκίνησα από τις 7 η ώρα το πρωί, 8 η ώρα και φτάσα τώρα. Και η ώρα είναι 2-3. Πάμε πάνω να το δούμε. Πάμε. Γιατί κι εγώ, παιδιά, δεν είμαι YouTuber, δεν μπορώ τις πολιτικές. Οπα, το φυτό. Έτσι, τα βαριέμαι τα πολλά λόγια, να σου πω την αλήθεια. Συνήθως κάνω αυτά τα ταξίδια για να τα απολαύσω εγώ, έτσι, μ' αρέσει η στιγμή να τη ζω, αλλά αυτό το μέρος το έλεγα ότι αν ποτέ έρθω. Α, έχει κι άλλο ρε, συνεχίζεται. Άλλο. Thank you, man. Α, έχει κι άλλο, παιδί, έχει κι άλλο, δεν τελείωσε. Αυτό που βλέπαμε τόσο ήταν το ένα κομμάτι. Τώρα φτάσαμε στο κεντρικό. Yeah, I'm come from. Thank you. Ah, hi man. Nice to meet you. From Greece. Yeah, in Greece. Nice to meet you. Taras. Φίλε, δείτε πόσο κοντός είναι.
Δείτε πόσο κοντός είναι, απίστευτο. Αλλά αισθάνομαι σαν τιτάνας μπροστά. Wow, amazing. Taras, magic. Setuncer. What is this? Iya, ini setuncer. Look. The king is contain gunung gede. Ουσιαστικά σαν παρατηρητήριο είναι. Του Was King. a- King, Α, yeah. King, α, σαν θρόνος. Ah, satron. Ένα πράγμα σαν Tronnya θρόνος. sana tron. Tron. Α, amazing. Yes. Crazy. Berlalip. Wow. Yes. Crazy place. Very crazy place. Τώρα θέλω να το πω, δεν μιλάω και αγγλικά. What's your name? Name? Denny. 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 Nice to meet you, Denny. Nih. Ah, Denny, okay, you are Denny Aritonang. Aritonang. Nice to meet you, Denny. Nice to meet Yes. you. Yeah. How old is this place? Like, how many years is this place? How many years, like, goes back? Like, how many years? 1,000, 2,000 years? This place? Yes. How many years? Yes. Τι κάνεις, Γιάννη, κουκιάς παίρνω. Meditation. How many years? Like, it's very ancient? Yes. Yes, okay, I know. Yes. Έτσι. Εντάξει, θα την βγάλω άκρη τώρα. Yes. Amazing. Πιο πολλά ξέρει ο οδηγός μου παρά αυτός ο τύπος που είναι... που είναι... Τι είναι, εγώ ξέρω εγώ τι είναι. Ω, φίλε, εδώ καλά, θα βγάλω μια φωτογραφία, άρα, παιδιά. Αντίοχος το Πούζι λέγομαι. Άμα θέλετε να ξέρετε το όνομά μου γενικά, στο Instagram, έτσι. Αντίοχος το Πούζι, θα το γράψω σε σχόλια. Έχω έτσι, ταξιδεύω λίγο, εντάξει, δεν... Σας είπα, δεν είμαι YouTuber, δεν κάνω τρελά πράγματα. Ο τύπος έκανε όλο αυτό τον κόπο, δείτε τον άλλον και καπνίζει τώρα, ρε μαλάκα. Πόσο εγώ μπορεί να πνεύσει και αυτός καπνίζει. Έλα, μάνε, μπέτσκα. Λοιπόν, έλα να το δούμε λίγο. Κοιτάξτε. Μάγκες, κοιτάξτε. Εντάξει, νομίζω αυτό είναι η πιο διάσημη φωτογραφία. Όλοι με αυτόν εδώ τον τρόπο το ξέρουν αυτό το μέρος. Αυτή είναι τα πλάνα. Θα πατήσετε πάντα κουνούκ στο ίντερνετ. Αυτό είναι το πρώτο πλάνο που σας βγάζει ουσιαστικά, έτσι το αναγνωρίζετε. Εντάξει, μαλάκα είναι μέρη τώρα, εντάξει, τρελό μέρος τώρα. Τώρα εντάξει, απίστευτο. Απίστευτο μέρος. Και συνεχίζεται εκεί κάτω ουσιαστικά. Τώρα έχω ανέβει στο δεύτερο επίπεδο. Εδώ προφανώς είναι η κορυφή της πυραμίδας. Πάμε λοιπόν με... θα γυρίσω λίγο την κάμερα τώρα, εντάξει, μην βλέπετε όλη την ώρα εμένα. Θα γυρίσω λίγο την κάμερα να τα δείτε έτσι πρώτο πρόσωπο όπως τα βλέπω εγώ ουσιαστικά, έτσι, για να χαζέψω κι εγώ λίγο κάτι, γιατί τώρα δεν θέλω κάθομαι να μιλάω, μου αρέσει να ζω και λίγο τη στιγμή, οπότε πάμε να το ανακαλύψουμε λίγο μαζί και τους ανθρώπους εδώ, τους ντόπιους. Ωραία, να δούμε. Δείτε τους πλήνθους, δείτε μέγεθος τώρα. Κοιτάξτε εδώ ένα κομμάτι. Θα σας βάζω το χέρι μου τώρα, για να το συγκρίνετε. Είναι πλήνθη τώρα, είναι μεγαθύριο αυτό το πράγμα. Πώς είναι εκεί στο ναόλιο, στον τάφο του Αγαμέμνονα, το τείχος που έχουμε, το τείχος των γιγάντων, δείτε. Τα τείχη των γιγάντων, πώς λέγονται, που είναι εκεί στη στερεά Ελλάδα. Δεν έχω πάει εκεί, δεν θυμάμαι. Έχουμε και στην Ελλάδα τέτοια μεγαθύρια, έχουν βρεθεί σε όλο τον κόσμο, παιδιά. Η Αίγυπτος είναι η πιο διάσημη και η Λατινική Αμερική, αλλά ουσιαστικά τις πυραμίδες υπάρχουν μέχρι και στη Σπάρτη. Υπάρχει η λεγόμενη πυραμίδα. Αν το ξέρετε, πατήστε να δείτε η πυραμίδα της Σπάρτης τους. Εκεί κοντά που είναι στον Ταΐγετο. Και στην Ελλάδα υπάρχουν πυραμίδες, παιδιά, τέτοια κτίσματα υπάρχουν σε όλο τον κόσμο, βρίσκονται συνεχώς. Έχουν βαρεθεί να ανακαλύπτουν τέτοια κτίσματα και όσοι ασχολούμαστε με αυτά έχουμε βαρεθεί να βλέπουμε τους αρχαιολόγους με θράσος να τα αποκρύπτουν και να τα συγκαλύπτουν και να μην ξανασχολούνται με αυτά. Α, υπάρχει ένα μνημείο εκεί, πάμε να δούμε. Τι καλοί άνθρωποι, τι ήρεμοι άνθρωποι. Oops, sorry. Αυτοί τώρα νομίζουν όλοι ότι είμαι YouTuber και με κοιτάνε με σεβασμό, ξέρεις, σου λέει τώρα μην μπούμε καμιά μαλακία. Θα γίνουμε διάσημοι. Και σας είπα, και εδώ με ξέρει τη μάνα μου. Τι είναι αυτό εδώ? Ωραίο. Η σημαία εδώ της Ινδονησίας. Μοιάζει πολύ με της Πολωνίας, αν δεν κάνω λάθος. Νομίζω απλά είναι αντίστροφα τα χρώματα. Τι φανταστικό μέρος. Worth every penny.
καιρός πάει για βροχή, γιατί έχει αρχίσει και ψυχαλίζει, ακούει τους κεραυνούς. Τι είναι αυτό εδώ πέρα? Τι, κάτσε λίγο ρε φίλε. Τι είχε από εκεί πίσω? Δεν το είδα καλά. Παιδιά, άμα σας αρέσουν έτσι τα ταξίδια, άμα σας αρέσει να ταξιδεύετε και είστε άνθρωποι που σέβεστε τους πολιτισμούς, εντάξει, δεν είναι παντού το ίδιο. Ξεκάθαρα για μένα η Ινδονησία, παρόλο που είμαι δεύτερη μέρα, δεν θέλω να βιαστώ να μιλήσω, γιατί το ίδιο είχα κάνει και με την Καμπότζη και την Πάτσα, αλλά εντάξει, καμία σχέση και από τις αναφορές των φίλων μου και όλα. Ετοιμάζομαι να της δώσω μια πάρα πολύ καλή βαθμολογία, ίσως και να φτάσει στα επίπεδα της Ταϊλάνδης. Οι άνθρωποι είναι απίστευτα καλοί. Σας είπα, καμία σχέση το ότι είναι μουσουλμάνοι δεν σημαίνει ότι είναι ακραίοι, δεν είναι. Βλέπετε, άμα το παρατηρήσετε, κοιτάξτε με, κοιτάζουν όλη την ώρα, κοιτάζουν τι κάνω, τι τέτοιο, αλλά μόλις γυρίσω το βλέμμα μου προς αυτούς αποστρέφονται, δεν θέλω να με κάνω να νιώσω άβολα. Δεν έχουν απίστευτο σεβασμό. Οπότε τι ήσυχο μέρος, παιδιά. Θέλω να σταματήσω να μιλάω έτσι, να ακούσω την ησυχία. Τι μέρος είναι αυτό? Φανταστείτε τώρα, βάλτε λίγο τη φαντασία σας να δουλέψει ρε παιδιά και φανταστείτε αυτό το μέρος τώρα έτσι πίσω στο χρόνο, όπως ήταν δηλαδή. Τι χτίζαν οι άνθρωποι, τι πνευματικές τέτοιες είχαν, δηλαδή αυτό το χρυσούν γένος όπως περιγράφει πώς το είχε γράψει, θυμάμαι τον αρχαίο αυτόν το είχε γράψει, το χρυσούν γένος, τα γέννη, είχε χωρίσει τα γέννη, το σιδηρούν γένος, το χρυσούν γένος. Εμείς είμαστε το καθυστερημένο γένος. Έργα και ημέρε του, κάπως έτσι λέγεται αυτό το έργο που γίνεται. Όπα, ξεκίνησε γιατί να βρέχει, παιδιά. Σιγά σιγά το δούμε λίγο έτσι, μια γρήγορη ακόμα. Εντάξει, αυτά είχα να πω σε γενικές γραμμές. Αυτό που ήθελα να καταγράψω για τη συλλογή μου το κατέγραψα. Θέλω να βγάλω λίγες φωτογραφίες. Να το ευχαριστηθώ λίγο την ηρεμία αυτή. Παιδιά, αξίζει, αν σας αρέσουν έτσι, ψάχνεστε με τέτοια. Με αρχαίους πολιτισμούς, με τέτοια, σίγουρα αυτό είναι ένα μέρος που πρέπει οπωσδήποτε να το επισκεφτείτε. Δεν είναι μόνο, φαντάζομαι θα δείτε τίποτα, είναι πανέμορφο σίγουρα από μόνο του. Δεν είναι μόνο αυτό. Όταν έρχεσαι σε αυτά τα μέρη, καταρχάς η ενέργεια τη νιώθεις, είναι διαφορετική, είναι. Πραγματικά, άμα αφαιθείς, το νιώθεις ότι κάτι συμβαίνει σε αυτά τα μέρη, κάτι για κάποιο λόγο τα χτίζαν όλα αυτά τα μνημεία. Υπάρχει κάτι έντονο εδώ πέρα. Είναι αυτό, παιδιά, ότι δεν είμαστε ο πρώτος πολιτισμός, ο ανεπτυγμένος πολιτισμός, αν μπορείς να μας αποκαλέσει έτσι. Οι πρόγονείς μας ξέρανε πράγματα, πολλά περισσότερα πράγματα από όσα εμείς μπορούμε να φανταστούμε, από όσα εμείς νομίζουμε, δεν ξέρουμε. Ξέρανε πραγματικά, είχαν βαθιά γνώση, με την έννοια ότι γνώση τεχνολογική. Το ότι αυτή τη στιγμή σίγουρα μεγάλο τεχνολογικό επίτευγμα ότι κρατάμε μια συσκευή αυτή τη στιγμή που καταγράφει όλα αυτά τα πράγματα, αλλά η τεχνολογία μόνη δεν λέει κάτι. Δεν μπορεί ένας πολιτισμός να ανακηρυχθεί ανεπτυγμένος απλά από την τεχνολογία. Εμείς είμαστε τεχνολογικά ανεπτυγμένοι, αλλά οι πρόγονοι μας δεν ήταν μόνο τεχνολογικά ανεπτυγμένοι, που σίγουρα ήταν τεχνολογικά και πολύ περισσότερο από εμάς. Εμείς χτίζουμε μια κατασκευή που σε 20 χρόνια δεν υπάρχει. Εδώ αυτοί οι άνθρωποι χτίσαν κάτι που είναι επιβεβαιωμένα 20.000 χρόνων και ακόμα στέκεται παρόλη την καταστροφή. Έτσι, και θα στέκεται στο πέρασμα του χρόνου. Είναι ότι μπορούμε να μαθαίνεις, να μάθεις αυτά που μπορείς να μάθεις από όλη αυτή την παρακαταθήκη τους, από όλο αυτό το έργο τους. Έτσι να πράξω λίγο. Κάτσε, παράξω λίγο στο θρόνο, περίμενα που ήταν αυτός ο θρόνος. Αυτός εδώ ο θρόνος, ήταν θρόνος λέει, και κοίταζε προς τα κάτω, βλέπετε. Όπα, κάτσε βρέχει εδώ, Άρε, απίστευτο, τώρα ξεκίνησε να βρέχει ρε φίλε. Ρε φίλε, τώρα που ανέβηκα εγώ στην κορυφή. Θα κάτσω κάτω από αυτό το δέντρο. Εδώ τα δέντρα τους είναι τεράστια. Έτσι μη σπάσω κανένα πόδι. Έτσι, λίγο να κλείσω. Όσο αλλά θα σκοτωθώ. Εντάξει. Κάτσε να βάλω λίγο τον τρίποδα. Έτσι, να πούμε δύο πραγματάκια. Δεν το βάλω τον τρίποδα τώρα, το βάλω εδώ.
Δεν κάθω εδώ πέρα. Δεν κάθω το μπουρδέλο, Δεν κάθεσαι με μαλακία. Θα κάτσεις. Κάτσε εδώ πάνω στον πλήνθο. Εδώ είσαι. Το πανάκια. Ωραίος. Εντάξει. Παρεμπιπτόντως αυτό εδώ το stick που έχω τη Xiaomi είναι 15 ευρώ, το πήρα. Παιδιά, τα ταξίδια είναι όμορφο πράγμα. Βλέπεις τους Βρετανούς, όλους αυτούς, Αυστραλούς και Αμερικάνους, έρχονται σε αυτά τα μέρη. Δεν έχουν ούτε παιδεία, ούτε τίποτα, ούτε εκπαίδευση, ρε φίλε, ούτε τα στοιχειώδη. Δηλαδή έρχονται και συμπεριφέρονται στους ντόπιους, λες και είναι τίποτα, ξέρω, λες και τους έχουν κατακτήσει. Εντάξει, αν είσαι τέτοιου είδους τουρίστα, μην το κάνεις αυτό το ταξίδι. Δεν το αξίζεις πραγματικά. Αν είσαι άνθρωπος που πραγματικά σέβεσαι, αγαπάς τον κόσμο, είσαι γενικά προσαρμοστικός, όλα, δεν έχεις κάτι να φοβάσαι γενικά στα ταξίδια. Μου λένε πολλοί, νομίζω ότι είμαι τρελός επειδή ταξιδεύω όλη την ώρα. Δεν έχεις, θα το πούνε και μεγάλοι YouTuber, ταξιδευτές, δεν έχεις κάτι να φοβάσαι άμα συμπεριφέρεσαι σωστά. Άμα είσαι καλός άνθρωπος, άμα σέβεσαι τους πολίτες. Δεν χρειάζεται να ξέρεις και τεράστιες γνώσεις, ούτε εγώ τεράστιες γνώσεις. Κάτι έτσι λίγα στοιχειώδη πράγματα ιστορικά για αυτά έχω. Ψάχνουμε λίγο πριν πάω σε ένα μέρος. Απλά μου αρέσει, το γουστάρω. Αλλά σέβομαι τους ανθρώπους. Τι είναι αυτό, ρε φίλε? Ρε φίλε, τι σκαρφαλώνει πάνω μου. Σου γάμισο. Να, αυτά δεν μπορώ. Γενικά αυτά τα μέρη έχουν έτσι περίεργα πράγματα. Να ξέρετε, αράχνες, τέτοια έτσι. Αν είσαι άνθρωπος που σέβεται τους πολιτισμούς, σέβεσαι τους ανθρώπους. Καλό, man. Δεν είμαι τρελός, απλά μιλάω στην κάμερα. Δεν έχεις κάτι να φοβάσαι και ακόμα και κάτι περίεργο να πάει να σου συμβεί, υπάρχει μια άλλη δύναμη που θα σε προστατέψει, αλήθεια σου το λέω. Πολλά περίεργα πήγαν να μου συμβούν, όμως δεν, αυτά συμβαίνουν στους βλαμμένους εντελώς, αυτούς που σας είπα δεν σέβονται τίποτα. Εδώ η Ινδονησία δεν έχεις κάτι να φοβάσαι, είναι πολύ κομπλέ μέρος. Αυτά σε γενικές γραμμές. Πόσα λεπτά πήγε το βίντεο? Πήγε 37 λεπτά. Αυτά, παιδιά. Ό,τι άλλο ερωτήσεις άμα θέλετε, σας είπα, μπορείτε να μου στείλετε στα μηνύματα κάτω. Δεν είμαι όμως YouTuber, ούτε πιστεύω ότι θα γίνω, δεν το έχω γενικά. Δεν μ' αρέσει να ταξιδεύω σε αυτά τα μέρη να τα ευχαριστιέμαι, όπως τώρα θέλω να κάνω, το ευχαριστηθώ λίγο. Είναι διαφορετικό πράγμα, πιστεύω, να συνεχώς να κάνεις recording, κάτι να καταγράφεις και αλλιώς να το ζεις, να είσαι ο ίδιος εκεί πάνω. Αλλά αυτό είχα πει πως θα το έκανα ένα βιντεάκι. Αν θέλετε συμβουλές, κάτι, μπορείτε να με ρωτήσετε. Εγώ ουσιαστικά τελείωσα τη σεζόν μου, ταξιδεύω τώρα, πάω Ινδονησία, ήρθα Ινδονησία. Μετά θα πάω να βρω κάτι φίλους στον Παλί, αλλά είπα να κάνω αυτή τη στάση εδώ Τζακάρτα και στο Κούνουν Πατάγκ. Άξιζε πραγματικά όλη αυτή η διαδρομή. Worth every penny. Πανέμορφο μέρος. Πανέμορφο. Και η Ινδονήσια απίστευτη άνθρωποι. Bad guy. Leta-leta bahasa Inggrisnya. Greece? Inggrisnya leta-leta, jadi nggak bisa baca. Leta-leta. Λετά. What is this? Λετά. Παιδιά, αγγλικά χρήη δεν μιλάνε εδώ πέρα. Όπως και παντού, δηλαδή, ούτε οι Ταϊλανδοί. Δεν μπαίνουν καν στον κόπο να μάθουν, δεν τους ενδιαφέρει. Αλλά δεν έχει σημασία, είναι γαμάτοι άνθρωποι. Είναι ωραίοι. Παιδιά, βρέχει πολύ, δεν θα μου αρχίσει να μου χτυπάει την κάμερα. Σας κλείνω. Το βλέπετε. Λοιπόν, σας αποχαιρετώ, μάγκες. Άμα θέλετε έτσι να βγάλω κανένα βιντεάκι έτσι στον Παλί και αυτό, μου λέτε, αν θέλετε κάτι συμβουλές. Αυτό, εδώ στο αρχαίο, στο πανάρχαιο, στο μυστηριακό Κούνουν Πατάγκ. Ωραίες γυναίκες Ινδονήσιες. Ωραίες και καλές και καλοί άνθρωποι. Σας αποχαιρετούμε εμείς. Θα σας ξαναδούμε, δεν ξέρω πότε. Άλλο, bye.